φίλες και φίλοι, γεια σας! Ζωντανά κάθε μέρα αυτή την ώρα, εδώ πάρε όλα μαζί, να περάσουμε το απόγευμα μιλώντας, μαγειρεύοντας. Και να πούμε ότι το ντύσιμό μου σήμερα το επιμελήθηκε το κατάστημα Ντίνα, που βρίσκεται στην Εφόρων 4. Εφόρων 4 είναι στα παλιά ψαράδικα των Σερών, τώρα έχει γίνει ένα υπέροχο πάρκο. Εκεί θα βρούμε ρούχα για όλη την οικογένεια, για όλες τις ηλικίες, μικρά, μεγάλα, μεγέθη, και διαλεγμένα πριν από εμάς για εμάς, φίλες μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις μία επίσκεψη στο κατάστημα Ντίνα και να μην βρείτε αυτό που θέλετε. Αρκεί να το ζητήσετε, γιατί μόνοι σας αποκλείεται να το βρείτε. Κατάστημα Ντίνα, λοιπόν, στην Εφόρων 4. Καταστήματα Ζήλισγολτ, 2 στις Σέρες, 1 στην Ξάθη Καραολή 49, νέο κατάστημα στη Δράμα, Εμμανουήλ Παπά 11. Στις Σέρες, επί της ημεραρχίας, κοντά στα δικαστήρια το πρώτο, και το δεύτερο, στην πλατεία εμπορίου, για εξυπηρέτηση του κοινού. Το παρελθόν δίνει λύση στο παρόν, το χρήμα επί τόπου. Μπορείτε με μεγάλη εχημήθεια να εκτιμήσετε τα χρυσαφικά στο χώρο σας, χωρίς να είστε υποχρεωμένοι να τα δώσετε αν δεν το επιθυμείτε. Ιωάννης Τότσιος, το Χριστός Σερών. Θέλετε να κάνετε αλλαγή στα πατώματα εσωτερικού, εξωτερικού χώρου, laminate? Ιωάννης Τότσιος, το Χριστός Σερών, απέναντι από την είσοδο της βιομηχανικής περιοχής. Κουφώματα εσωτερικού, εξωτερικού χώρου, πλαστικά, ξύλινα, γερμανικά, ένα είναι το όνομα. Ιωάννης Τότσιος, το Χριστός Σερών, απέναντι από την είσοδο της βιομηχανικής περιοχής. Γιατί θα πρέπει να προτιμήσουμε τον Ιωάννη Τότσιο? Για τη συνέπεια, για την ποιότητα, αλλά και τις πολύ καλές τιμές. Ιωάννης Τότσιος, το Χριστός Σερών. Ο Χριστός μας φέρνει κοντά. Κόσμη Μαχαζεγεωργίου. Δύο νέα παιδιά, ο Βαλάντης και ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης και ο Βαλάντης μας περιμένουν Ερμού 80 με νέες παραλαβές και κατά αποκλειστικότητα στις Σέρες, φίλες μου. Αυτά που θα βρούμε εκεί δεν θα τα βρούμε πουθενά. Είναι ένα κατάστημα της εμπιστοσύνης. Ό,τι πληρώνεις εκείνο παίρνεις, και για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρω ότι αυτό που πλήρωσα, αυτό έχω πάρει. Κόσμη Μαχαζηγεωργίου, Ερμού 80, Παναγιώτης και Βαλάντης, Βαλάντης και ο Παναγιώτης, δύο νέα παιδιά, με αποκλειστικότητα στις Σέρες, σε ό,τι υπάρχει μέσα στο κατάστημα. Για ξεκούραστα ποδαράκια, ένα είναι το όνομα στα παπούτσια, Καρουζέλ. Στο κέντρο της πόλης, στην πλατεία Εμπορίου, Διονυσίου Σολομού και Παπαπαύλου γωνία. Εκεί θα βρούμε για όλη την οικογένεια παπούτσια, από τα καθημερινά μέχρι τα πολύ καλά, γόβες, τουαλέτες, τα πάντα, για να περπατάμε άνετα και να μην πονάνε ούτε τα ποδαράκια μας, ούτε η μέση μας. Άρα λοιπόν, φίλες μου, το παπούτσι στις Σέρες έχει όνομα Καρουζέλ. Επισκεφτείτε το Διονυσίου Σολομού και Παπαπαύλου γωνία. Phoenix Inn Hotel, άνοιξε και μας περιμένει. Καθημερινά στις 8.30 ώρα φεύγει από την πλατεία Ελευθερία στο λεωφορείο, εντελώς δωρεάν, για να περάσουμε τα μοναχικά κρύα βράδια μας, με τα καφεδάκια μας, τα αναψυκτικά μας, τα ποτά μας, τα γεύματά μας. Phoenix Inn Hotel άνοιξε και μας περιμένει. Επιστροφή στις 1 η ώρα και στις 26 Φεβρουαρίου θα είναι εκεί για να μας διασκεδάσει ο Χρυσοχοΐδης. Δεν πρέπει να χάνουμε αυτές τις ευκαιρίες, φίλες και φίλοι, για να περνάμε όμορφα τα βράδια μας. Κάθε Τρίτη κοντά μας έχουμε το Βαλάντη Χατζηγεωργίου με κάτι που έχει να μας δείξει κάθε φορά τελείως διαφορετικό. Να τον καλωσορίσουμε. Βαλάντη μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, κυρία Στέλλα μου. Τι μου κάνεις? Δόξα τω Θεώ, πολύ καλά. Χαίρομαι. Εσείς πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Μπράβο, κυρία Στέλλα μου, χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν μου λες τι μας έφερες σήμερα? Φέραμε καρδούλες πλησιάτη του Αγίου Βαλεντίνου, οπότε οι ερωτευμένοι είναι μια ωραία περίοδος να πάρουν τα δωράκια τους και να πάρουν φυσικά χρυσό, που είναι κάτι που θα το έχει και θα το φοράει συνέχεια η κοπέλα. Έτσι φέραμε κολιεδάκια, κυρία Στέλλα μου, να δείξουμε αυτή τη φορά, και την επόμενη φορά θα δείξουμε δαχτυλιδάκια. Κολιεδάκια με καρδούλες, οικονομικές προτάσεις, αλλά και λίγο πιο καλά, ό,τι θέλει ο καθένας να προτιμήσει το κόσμο Χατζηγεωργίου. Δηλαδή είναι
για όλα τα πορτοφόλια. Ακριβώς, κύριε Στέλλα. Τώρα σας και... πω κάτι, ξεκινάει να, ας πούμε, από 80 ευρώ, ναι, αλλά παίρνουμε ένα χρυσό κολλιέ που θα το έχουμε για μια ζωή. Ακριβώς. Και όσο θέλουμε μετά. Αλλά είναι πολύ προσιτά και είναι και ευκολοφόρητα. Θα δείτε κι εσείς ότι είναι έτσι με καρδούλες, είναι πολύ όμορφα. Και δεν είναι τη σχέση με χρυσό. Έτσι, έτσι, κυρία Στέλλα. Πολύ σημαντικό. Και είναι κάτι αυτό που λέτε, Άννα Μπροφ. Δεν είναι τη σχέση με χρυσό και θα το έχουν φόρ ζωή. Δηλαδή θα το έχουν για μια ζωή. Να τα δούμε ένα. Να τα δούμε ακριβώς, κυρία Στέλλα μου. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο. Ας ξεκινήσουμε από τα δύο πρώτα. Το κίτρινο, τα δύο πρώτα στην πάνω σειρά. Το κίτρινο και το λευκό. Σε κίτρινο χρυσό καρδούλα. Περιμετρικά λευκά ζυργονάκια συνθετικά άριστης ποιότητας και στο κέντρο ένα μεγάλο ζυργονάκι στην κίτρινη την καρδούλα και δίπλα ακριβώς, κύριε Στέλλα μου, το ίδιο σχέδιο για να δούμε ότι μπορούμε ουσιαστικά αυτά τα δύο τα έφερα για να δούμε δύο κόσμους και ότι μπορούμε να κάνουμε και κάποιες παραλλαγές. Το δίπλα είναι ακριβώς το ίδιο σχέδιο, κυρία Στέλλα μου, αλλά σε λευκό χρυσό και με μπλε κέντρο. Δηλαδή, μάλιστα, είναι λευκό χρυσό περιμετρικά η καρδούλα με λευκά ζυργονάκια άριστης ποιότητας και στο κέντρο έχουμε μπλε ζυργονάκι άριστης ποιότητας και εδώ πέρα. Ωραίο και αυτό. Μια πολύ όμορφη παραλλαγή έτσι. Αν κάποια κυρία, κάποια κοπέλα θέλει να πάει σε χρώμα, μπορούμε να πάμε σε μια τέτοια επιλογή έτσι ώστε να το ευχαριστήσει, να το συνδυάζει πιο πολύ με τα ρούχα ή με ό,τι επιθυμεί. Πάρα πολύ όμορφα. Και πάρα πολύ ευκολοφόρητα, κύριε Στέλλα μου. Βλέπετε ότι είναι κάποιο κοσμήματο. Ναι, και μόνιμα, ούτε να το βγάζεις, ούτε να ακριβώς το βάζεις. Μπορούμε να κοιμόμαστε, ελαφρία, να κινούμαστε όλη τη μέρα με αυτά, χωρίς να τα βγάζουμε καθόλου από το λαιμό μας. Είναι πολύ ευκολοφόρητα και είναι και προσιτά. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να κάνει, ακριβώς, ένα ωραίο δώρο που θα το έχει για μια ζωή χωρίς να ξοδέψει αρκετά χρήματα, μπορούμε να πάμε σε μια τέτοια επιλογή και έχουμε κάνει ένα πολύ όμορφο δώρο. Πάρα πολύ ωραία. Να δούμε και τα υπόλοιπα. Να δούμε και τα υπόλοιπα. Κυρία Στέλλα μου, τώρα πάλι σε 14 καράτια κίτρινο χρυσό τα δύο από κάτω. Ουσιαστικά η μία η καρδούλα είναι αυτή η τεχνική που ακολουθείτε. Η αριστερή, συγγνώμη κυρία Στέλλα μου, είναι γεμάτη μέσα. Φαίνεται, πιο χοντρή. Ακριβώς. Και έρχεται και είναι καρφωμένες πετρούλες. Δηλαδή έχει παντού πετρούλες. Είναι η τεχνική όπως έχουμε πει και άλλες φορές, κυρία Στέλλα μου, που ακολουθείτε στα Μπριγιάντ. Είναι πολύ κοντά η πέτριση μία καρφωμένη στην άλλη, έτσι ώστε να δίνει την αίσθηση, αυτό εδώ πέρα βλέπετε, κύριε Στέλλα μου, ότι είναι παντού καρφωμένες πετρούλες μέσα και δίνει την αίσθηση μιας μεγάλης πέτρας. Είναι η τεχνική παβέ που λέμε εμείς στη Χρυσοχοή, όπου είναι πολύ κοντά καρφωμένες πετρούλες μία στην άλλη. Βλέπετε, έχει και τον όγκο και το πάχος, ακριβώς, ναι. Παίρνει φως, είναι πολύ όμορφες, είναι άριστη ποιότητα οι πέτρες, οπότε μιλάμε για κάτι πολύ όμορφο. Αυτό λίγο θα ξεφεύγει. Είναι λίγο παραπάνω, αλλά όχι, ναι, πάρα πολύ, κυρία Στέλλα. Είναι εκεί περίπου. Είναι περισσότερο λίγο χρυσό. Παραπάνω. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς είναι στα δικά μας τα αντικείμενα είναι ότι η πρώτη ύλη είναι ακριβή, οπότε το λίγο παραπάνω χρυσό αμέσως μεταφράζεται σε αύξηση της τιμής. Ναι, αλλά είναι χρυσό. Είναι χρυσό αυτό ακριβώς, κυρία Στέλλα. Το έχεις και το ακριβώς. Και εδώ είναι μια καρδούλα. Και εδώ είναι μια καρδούλα. Περιμετρικά πάλι, κυρία Στέλλα μου, έχει καρφωμένες πετρούλες εδώ πέρα. Δεν είναι στο κέντρο όπως είδαμε στις προηγούμενες καρδούλες. Εδώ είναι κενή από μέσα και περιμετρικά το περίγραμμα είναι της καρδούλας. Πάλι σε 14 καράτια κίτρινο χρυσό με συνθετικές πέτρες ζυργών άριστης ποιότητας. Βγάζουν φως. Είναι πολύ ευκολοφόρητα κολλιεδάκια, κυρία Στέλλα μου, που μπορεί να τα φοράει η κοπέλα όλη τη μέρα χωρίς να τα βγάζει καθόλου. Να πούμε επίσης, κυρία Στέλλα μου, που είναι πολύ σημαντικό ότι από πίσω έχουν και ένα κρυκάκι στους 40 πόντους, οπότε και ένα στους 45 πόντους, οπότε μπορούμε να παίζουμε και με το μήκος. Αν θέλουμε να το φορέσουμε συνδυαστικά με κάποιο άλλο κολλιέ, μπορούμε να το ανεβάσουμε, να το κατεβάσουμε στους 40 ή στους 45 πόντους και έτσι να φαίνεται και να κάνουμε αυτό το λεγόμενο layer. Και τόλμα να το βγάλεις από το διάδοση ότι δεν το φοράς, ε. Μα δικαιολογημένα. Τέτοιο δώρο του Βαλεντίνου. Έτσι. Δεν βγαίνει, κυρία Στέλλα μου. Συμφωνώ. Να δούμε τα υπόλοιπα. Και μετά πάμε σε λίγο πιο γεμάτες καρδούλες. Εδώ, κύριε Στέλλα μου, θα παίξουμε και με χρώματα και με σχέδια κάπως. Δηλαδή και λίγο στο πλάι, όπως βλέπουμε τη λευκή, ναι, την καρδούλα που πέφτει. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ πάνω από αριστερά, κύριε Στέλλα μου, που είναι με το Blue London. Είναι ένα πολύ καινούριο χρώμα, πολύ, πολύ αγαπημένο μου χρώμα, γιατί δεν είναι ούτε το μπλε εκείνο, το ζαφύρι που λέμε. Ναι. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, πολύ ξεχωριστό. Σηκώνεται και λίγο πιο ψηλά. Βλέπετε, κύριε Στέλλα μου, σαν κέντρο, ναι, είναι πολύ, ναι, όμορφο.
Ίσως μέσα από την κάμερα να μην φαίνεται τόσο καλά, αλλά είναι ένα πολύ όμορφο χρώμα, πολύ ιδιαίτερο. Είναι καινούριο χρώμα, Blue London λέγεται. Και περιμετρικά, κυρία Στέλλα, μου βλέπετε πάλι στην καρδούλα, έχει καρφωμένα ζυρκονάκια, συνθετικές πέτρες άριστης ποιότητας. Εδώ πέρα έχει μια πολύ ωραία τεχνική, κυρία Στέλλα, που το λέω συνέχεια γιατί βοηθάει. Και όλη η καρδουλά, αν δείτε, έχει όγκο, δηλαδή δεν είναι flat. Ναι. Έχει σηκώνεται και τα ζυργονάκια πιο ψηλά ακόμα. Αλλά επιπλέον έρχεται και καρφώνεται πολύ όμορφα και το κέντρο. Η καρδούλα σε Blue London, οπότε φωτίζεται και από τα ζυργονάκια. Παίρνει φως και από γύρω, τα ζυργονάκια. Γύρω, τι δουλειές έχει εγώ που το βλέπω τώρα εδώ που ναι. είναι. Είναι δηλαδή, άμα δείτε είναι. Και περιμετρικά είναι από κάτω, κόσμο. Αυτό που λέτε και εσείς, κύριε Στέλλα, είναι σαν δαχτυλίδι είναι αυτό. Ακριβώς, κύριε Στέλλα. Το συγκεκριμένο, κύριε Στέλλα, τώρα, μια που το είπατε, υπάρχει και σε δαχτυλίδι. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει, μπορούμε να το κάνουμε και σε τάκι. Μπορεί να το παραγγείλουμε, όχι να το παραγγείλουμε, υπάρχει στο μαγαζί, μπορούμε να το κάνουμε και σε τάκι, είναι να πάρουμε σε τάκι και το πολύ ωραίο. Και κάποια στιγμή να πάρουμε και το δαχτυλίδι και τα έχει, δύο μαζί. Γιατί όπως... μια φορά, άμα τα πάρεις και τα δύο πειράζει. Καθόλου, είσαι. Εγώ είμαι. Ακόμα πιο πολύ αγάπη, ναι. Εκεί δείχνουμε ακόμα πιο πολύ αγάπη. Ναι. Αυτό είναι όντως κόσμημα. Εδώ, κυρία Στέλλα, μου πάμε σε λευκό χρυσό 14 καράτια. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχουν αυτό και το από κάτω που σας δούμε είναι λίγο ασύμμετρα. Δεν είναι όπως τα άλλα όσα είδαμε ναι. μέχρι τώρα που έρχονται και κάσονται ίσια ακριβώς ομοιόμορφα. Εδώ πάμε λίγο, έρχονται λίγο ασύμμετρα. Το ένα το κρυκάκι είναι πιο ψηλά και το άλλο πιο χαμηλά. Έτσι ώστε λίγο να τραβήξει και την περιέργεια αυτών που θα το δούνε, ώστε να δούνε λίγο, να παιδευτούν ότι είναι καρδούλα και ότι είναι λίγο απλώς δεν είναι συμμετρική, έρχεται λίγο σε πέφτει λίγο ασύμμετρα. Δηλαδή και... αυτό τώρα να πω κάτι, εσένα κοιτάζει και εμένα βλέπει. Ακριβώς. Έτσι, κύριε Στέλλα. Έτσι δεν το ονομάσεις αυτό. Ακριβώς, ναι, εσένα κοιτάζει, εμένα βλέπει. Είναι πολύ όμορφο γιατί κάνει αυτή την ασυμμετρία και ταυτόχρονα. Μεγάλο. Είναι και μεγάλο, ναι, κυρία Στέλλα μου. Και ταυτόχρονα όμως αυτό που κάνει και τη διαφορά είναι ότι μέσα η καρδούλα έρχεται σε ομοιομορφία. Δηλαδή είναι η εξωτερική καρδούλα όπου είναι σε χρυσό, λευκό, χρυσό 14 καράτια λουστρέ. Και μέσα, μα δείτε, κάνει μια καρδούλα με στρασάκια, με συνθετικές πέτρες ζυργών. Οπότε είναι σαν διπλή καρδιά που έρχεται η μία λίγο ομοιόμορφα και η άλλη έρχεται πιο ίσια. Και εδώ να πούμε ότι οι πέτρες είναι ζυργονάκια άριστης ποιότητας, ο λευκόχρυσος είναι 14 καράτια, πολύ όμορφη και πολύ ιδιαίτερη και αυτή είναι. Αυτό υπάρχει και σε χρυσό. Ναι, φυσικά. Ωραία. Πάλι σε 14 καράτια. 14 αλλά κίτρινο χρυσό. Ναι, ακριβώς. Και εγώ χρυσό το λέω, θέλεις και αυτό δεν είναι. Είναι, κυρία Στέλλα μου, αυτό που λέτε και εσείς τώρα, η τάση είναι να πηγαίνουμε προς το κίτρινο χρυσό. Δηλαδή και στη Βιτσέντσα τώρα που έγινε η έκθεση, είδαμε ότι η τάση, ας πούμε, είναι ένα 80-20, δηλαδή αυτό πάνω προς το κίτρινο χρυσό. Ναι. Αυτό ξέρει ο κόσμος. Ναι, ναι, ναι. Με αυτό μεγάλωσε, αυτό εμπιστεύεται. Δεν ξέρω, έτσι. Αυτό... Εγώ είμαι στο... Στο κίτρινο, κίτρινο. Ναι. Έτσι είναι αυτό που λέτε, κύριε Στέλλα μου. Δηλαδή και εμείς αυτό που βλέπουμε τώρα από τις εξαίσεις και την τάση που υπάρχει αυτή την περίοδο είναι ότι πάμε προς το κίτρινο χρυσό. Βέβαια υπάρχουν και κάποιοι που προτιμάνε το λευκό άλλο χρυσό. Καιρό, αλλά είναι αλλά το 20%. Είναι περίπου 80-20. 80-20. Και αυτή ωραία. Και εδώ, κύριε Στέλλα μου, όπως είπαμε και πριν, είναι μια πολύ όμορφη καρδιά σε 14 καράτια που κάνει αυτήν την ανομοιομορφία. Βλέπετε ότι έχει κρυφό κούμπομα, δηλαδή δεν έχει κρυκάκι για να περνάει πάνω στην καρδιά, είναι περνάει από μέσα. Είναι από το κούμπομα της ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε κρυφό κρυκάκι, έρχεται Μάλιστα. και μπαίνει μέσα από την καρδιά. Και αυτό τι της χαρίζει μια ανομοιομορφία. Δηλαδή αυτό που είπαμε και πριν. Κάποιος θα κινείται. Ναι, κινείται κύριε Στέλλα μου. Κινείται πάνω στην αλυσίδα. Και κάνει αυτή την ανομοιομορφία που έχει, που ουσιαστικά το πλεονέκτημα αυτής της ανομοιομορφίας είναι λίγο σου κινεί παραπάνω την περιέργεια να δεις τι ακριβώς είναι. Οπότε σου τραβάει τα βλέμματα. Αυτό αποκοπάει και έτσι και λιώς και λιώτικα. Ακριβώς. Και εδώ πέρα είναι μια πολύ όμορφη. Βλέπετε ότι γύρω-γύρω περιμετρικά έχει πάλι κάποια σχεδιάκια και στο κέντρο και εδώ πέρα έχουμε συνθετικές πέτρες ζυργών άριστης ποιότητας καρφωμένες στο χέρι, κύριε Θέλμα, που είναι πολύ σημαντικό έτσι ώστε να μην έχουμε πρόβλημα να φύγουν. Βέβαια, όλα μας τα κοσμήματα είναι με αυτόν τον τρόπο καρφωμένες οι πέτρες και εξασφαλίζουμε ότι δεν θα έχουμε κάποια απώλεια σε πέτρες. Οπότε, αυτό το εγγυάστε ότι δεν θα φύγουν. Ακριβώς, κύριε Στέλλα μου. Είναι μια εγγύηση που δίνουμε σαν κόσμο Χατζηγεωργίου και είναι και αυτό ουσιαστικά μας το δίνει μαζί.
έχουμε τη δυνατότητα λόγω της, ναι, του κατασκευαστή και λόγω κυρία Στέλλα ότι έχουμε δει και κάποια κατασκευαστικά χαρακτηριστικά, επειδή έχουμε περάσει και από τον πάγκο και από την κατασκευή του κοσμήματος, οπότε ξέρουμε λίγο πώς να προφυλάξουμε τον πελάτη και να δώσουμε κάτι που να μην έχει πρόβλημα. Και αυτό είναι ωραίο. Και η τελευταία μας καρδούλα, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, κυρία Στέλλα, είναι ένα καινούριο σχέδιο, γιατί ουσιαστικά έχει μέσα ματάκι, είναι καρδούλα με ματάκι. Αν τη δούμε, αν έρθουν από το μαγαζί και τη δούνε πιο προσεκτικά, θα δουν ότι μέσα έχει οι πέτρες, ουσιαστικά κάνουν το ματάκι, είναι το σχήμα του ματιού. Γαλάζιο και μαύρο στο κέντρο το ματάκι. Και αυτή είναι πολύ όμορφη και πολύ εντυπωσιακή. Και για κάποιες κυρίες που πιστεύουν στο μάτι, μπορούν να πάρουν μια τέτοια καρδούλα έτσι ώστε να αποφεύγουν και το μάτι. Τώρα κοίταξε να δεις, στην Αβασκανία υπάρχει ευχή και στην Ορθοδοξία. Πώς δεν πιστεύουμε στο μάτι? Έτσι, έτσι, κυρία Στέλλα. Η αρνητική ενέργεια μπορεί να πεθάνει άλογο. Μα συνέχεια δεν λέμε το μάτι, βέβαια, το μάτι. Μα υπάρχει και ευχή Βασκανίας. Ναι, ναι, ναι. Και νομίζω έχει και κάποιους Αγίους η θρησκεία που ήταν για τη Βασκανία. Οπότε μπορούμε να πάμε σε μια τέτοια επιλογή, κύριε Στέλλα. Ο πρώτος μάγος, ο κακός έγινε Άγιος, γιατί παραδέχτηκε τον Χριστό πλέον. Έτσι. Οπότε μπορούμε να πάμε για κάποιες κυρίες που θέλουν να συνδυάσουν μια καρδούλα. Και αυτό περνάει από μέσα, βαλάντε αλυσίδα, ή όχι, αυτό, κύριε Στέλλα μου, είναι σταθερό. Σταθερό. Είναι σταθερό. Έχει δύο κρυκάκια. Βέβαια είναι πολύ λεπτά και φαίνεται, δεν φαίνεται. Αν δείτε και θα δούμε ότι δεν είναι ουσιαστικά και εδώ λίγο κρυφά, αλλά είναι πιο σταθερό. Δεν είναι να παίζει, να έχει κίνηση όπως είδαμε στην προηγούμενη καρδούλα, ναι, και στην από πάνω. Εδώ μιλάμε για κάτι σταθερό, αλλά είναι πολύ ωραία γιατί έχει το σχήμα του ματιού μέσα η καρδούλα. Το σχηματίζει με τις πέτρες, κυρία Στέλλα. Πάρα με τα χρώματα ωραία, του πετρών. Εμένα μου άρεσε αυτό με το χρώμα. Με το χρώμα, ναι, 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 ναι. Είναι πολύ όμορφο το. Και είναι και πολύ, πολύ ωραία δουλειά γιατί, κυρία Στέλλα μου, τα άλλα είναι λίγο πιο επίπεδα, λίγο πιο flat, ενώ εκείνο έρχεται πιο ψηλό. Απλό. Εγώ θέλω το κάτι, τι περισσότερο. Που είναι λίγο, ναι, ναι, ναι. Και φυσικά, όπως είπαμε, κυρία Στέλλα, μπορούμε να το κάνουμε και ένα πολύ όμορφο σετάκι. Δηλαδή να, ναι, πάρουμε και το δαχτυλίδι. Και σκουλαρίκια υπάρχουν. Οπότε μιλάμε για ένα πολύ όμορφο σετάκι που μπορεί να το φοράει συνέχεια η γυναίκα. Βλέπετε ότι είναι λεπτεπίλεπτα, είναι ευκολοφόρετο. Οπότε μπορεί να το έχει συνέχεια και να το φοράει. Είναι σημαντικό. Έτσι, έτσι και. Πού μπορεί κάποιο να σα βρει, Βαλάντε? Το φυσικό μα κατάστημα, κυρία Στέλλα μου, είναι στην οδό Ερμού 80. Το σταθερό τηλέφωνο είναι 2321 020 598, και το κινητό για ώρες που είμαστε εκτός ωραρίου αγοράς είναι 694-7721-772. Επίσης να πούμε ότι μπορούν να μας βρουν στο Facebook Κόσμα Χατζηγεωργίου με ελληνικούς χαρακτήρες, καθώς και στο Instagram Κόσμα Κάτω Παύλα Χατζηγεωργίου με λατινικούς χαρακτήρες. Ετοιμάζεται σε λίγο και το e-shop μας, οπότε θα μπορούν να μπουν και διαδικτυακά να δουν από εκεί τα κοσμήματα. Πότε θα είναι αυτό έτοιμο? Ολοκληρώθηκε, κυρία Στέλλα μου, τώρα κάποιες λεπτομέρειες θέλουμε να βελτιώσουμε όσον αφορά να δώσουμε τη δυνατότητα να πάρουν αγορές μέσω τράπεζας, με πιστωτική κάρτα, όλα αυτά που, ναι, έχει κάποια τρίκ που έχουν αυτά τα διαδικαστικά. Και να εξασφαλίσουμε ότι θα είναι απόλυτα ασφαλές τα διαδικαστικά και σε λίγο θα είναι, έχει ολοκληρωθεί ουσιαστικά. Άρα, και περιμένουμε ωραίο, να πάρουμε. Στέλνουμε κοσμήματα και σε όλη την Ελλάδα και παντού όπου μας τα ζητήσουν. Έτσι, έτσι, ήδη στέλνουμε και Γερμανία, κυρία Στέλνα μου, και είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ξέρω. Και εξωτερικό πλέον, όχι μόνο Ελλάδα. Χάρηκα πολύ. Εγώ πάρα πολύ. Δώσαμε προτάσεις και λύσεις χρυσές για το Αγίου Βαλεντίνο. Έτσι, κύριε. Οπότε πια τι να κάνουμε άλλο? Ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Θα δείξουμε και δαχτυλίδια. Οπότε μπορούν να κάνουν ένα πολύ όμορφο δώρο χωρίς να ξοδέψουν πολλά χρήματα, που θα είναι χρυσό, κυρία Στέλλα μου, και θα το έχει για μια ζωή. Και θα μείνει και μια ζωή και θα το ευχαριστηθούν να το φοράνε. Ακριβώς. Καλό υπόλοιπο απόγευμα. Καλή συνέχεια, να είστε καλά, κυρία Στέλλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλες και φίλοι, πάμε για χορηγούς και πάμε κουζίνα. Να είμαστε, φίλες μου, στην κουζίνα μας. Βάζω καθαρά γαντάκια. Σήμερα σας κάνω ένα γλυκάκι και εύκολο, με λίγα υλικά, αλλά και νηστίσιμο, μπορούμε να το πούμε. Γιατί αν το γάλα που θα χρησιμοποιήσω εγώ είναι κρυ-κρύ, εσείς μπορείτε να βάλετε καρύδες, μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε. Είναι νηστίσιμο. Λοιπόν, έχω εδώ ελαιόλαδο πρωτεύουσα πλατεία εμπορίου οίκου σε Θωμάς Χατζαραπίδης. Βάζω μέσα στο ταψάκι μου
και με ένα πινέλο. Κάνω μια επάλυψη. Έτσι, ωραία, ωραία. Τέλειο. Τώρα, φίλες μου, βάζω τη ζάχαρη μέσα σε ένα μπολ και το ξύσμα από ένα πορτοκάλι ή από ένα λεμόνι. Και μέσα στο γάλα διαλύω τη σόδα. Ορίστε. Μέσα τώρα στη ζάχαρη θα βάλω το ελαιόλαδο πρωτεύς. Ορίστε. Και ανακατεύω με ένα σύρμα. Έτσι, ωραία, ωραία. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Στέρα, τι κάνουμε? Α, ένα ωραίο γλυκό. Το βλέπω, το βλέπω. Εύκολο. Είσαι? Είμαι καλά. Λιπούλης, ξέρεις. Είσαι καλά, Βαγγέλη. Καλά, κύριε Στέρα. Καλά. Μπράβο, καλά να είσαι. Γλυκούλης είμαι και εντάξει, λίγο αποφεύγω. Όχι, όχι. Ό,τι δεν τρώμε, τρώμε. Α, καλά. Πόσα κιλά έχεις? Εντάξει, έχω αρκετά. Πάνω από 100. Ναι. Ω, κατάλαβα πως τρως. Εντάξει. Μη συζητάω. Ομορφαίνον είπαμε. Είπαμε, δεν παχαίνομαι άλλο. Αυτά τα είχαμε από τότε που ήμασταν νέοι. Πού? Άμα τυχό με δεις, τώρα δεν θα με γνωρίζεις. Συμφωνώ. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, Βαγγέλη. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Ευχαριστώ, καλό απόγευμα. Λοιπόν, τώρα εδώ λιώνω τη σόδα και την προσθέτω μέσα με το γάλα. Και ανακατεύω. Και εδώ, φίλες μου, έχω αλεύρι μάνα για όλες τις χρήσεις από τους αδερφούς Κεραμάρη. Και αυτό μέσα. Εδώ τώρα θα βάλω και το μπέικιν στο αλεύρι. Ορίστε. Ανακατεύω. Και έχω και ωραίο ειδοκάριδο από τον Κουνταξί τον Νίκο στο παλιό στρατόπεδο του Παπαλουκά. Δείτε μια γεύση. Ναι, καλησπέρα. Γεια σου και ο Στέλλα μου, τι κάνεις? Γεια σου, κορτσάρα μου, καλά, ευχαριστώ, εσύ πώς είσαι? Και εγώ, με κατάλαβες? Όχι. Αποφάσισα και εγώ να σε πάρω τηλέφωνο. Η Φωτεινή είμαι. Φωτεινή. Έλα. Έλα, κορτσάρα μου. Τώρα με κατάλαβες? Τώρα σε κατάλαβα. Έχω την εγκολύμψη στο σπίτι. Συνεχωμένο, χάλια, αδιάθετο. Το κουρτσούδι σου τι κάνει? Η μεγάλη με έφαγε τα αυτιά να σε πάρω τηλέφωνο. Καλά σε έκανε. Άντε, μπράβο. Έμα τώρα. Έλα, λοιπόν, έλα. Κουρτσάρα, θα σε δώσω ένα καρτελάκι, ναι, με 2 λίτρα ελαιόλαδο πρωτεύς. Ναι. Εντάξει. Έγινε, κοπέλα, θα το, μου γλυκιά. Άκουσέ με, θα έλα. Μιλήσουμε, θα το αφήσω στην Τίνα και θα πάει να το πάρεις από εκεί. Καλώς. Εντάξει. Έγινε. Έγινε, χάρη καφετινή μου. Φιλάκια πολλά, γεια. Φιλάκια, γεια. Καλό απόγευμα και περαστικά στο μωρό. Ναι, έγινε, γεια. Γεια σου, γλυκιά μου.
Τώρα θα βάλω μέσα και το ενδοκάριδο. Εύκολα πράγματα. Ορίστε. Αυτό, φίλες μου, θα σιροπιαστεί κιόλας. Ναι, καλησπέρα. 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 Τι κάνουμε? Γεια σου, Προεδρίνα μου. Γεια σου. Είσαι καλά? Δόξα τω Θεώ, καλά. Χαίρομαι, καλά να είσαι. Δόξα τω Θεώ. Να μαλακώσει ο καιρός, θα θα πάρεις τα δώρα σου, καλέ. Θα έρθω να τα πάρω, να θα με την εγγονή, μια μέρα θα με φέρει η εγγονή μου και θα έρθω να τα πάρω. Έγινε, κουρτάρα μου. Έγινε. Φιλάκια, και... καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, σε αγαπώ πολύ. Φιλάκια, γεια σου, Προεδρίνα γεια σου, μου. Γεια σου. Γεια σου, κουρτάρα μου, γλυκιά. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας, κυρία Στέλλα, η Βασιλική είμαι από Προστάνη. Έλα, Βασιλική μου, από την όμορφη μας Προστάνη. Τι κάνετε, τι κάνεις εκεί τώρα, τι ταρασεύεις? Δόξα τω Θεώ, καλά είμαι και κάνω ένα πολύ ωραίο και εύκολο γλυκάκι. Μάλιστα. Σήμερα δεν είχε ρούχο να ψωνίσεις, αλλά εχθές φάσκησες. Τι θα τα κάνεις τόσα ρούχα, δεν ξέρω. Τα φοράω, Βασιλική. Να τα φοράς. Κάθε ώρα να αλλάζεις, να τα ευχαριστήσεις. Κοίταξε, Βασιλική, μ' αρέσουν τα ωραία. Ξέρεις τι, κύριε Στέλλα, εγώ από τη Γερμανία, ναι, έφερα μισό αυτοκίνητο ρούχα. Α. Και τα πέταξα, γιατί άλλα ρούχα εκείνα, άλλα από τις Ελλάδες. Ναι. Και τώρα εδώ γέμισα δυο ντουλάπες και δεν μπορώ να τις φοράσω, γιατί δεν μπορώ να περπατάω. Και στέκονται μέσα στις ντουλάπες. Και τώρα χάνω τα ρούχα μου σε ό,τι προλαβαίνω. Γιατί στέκονται καινούρια, τα γέρια, μπλούζες, ό,τι προλαβαίνω. Κοίταξε, και εγώ πάρα πολλά ρούχα δεν τα θυμόμουνα. Τώρα με που έκανα τη μετακόμιση, αχ και αυτό το έχω, αχ και εκείνο το έχω. Να δούμε τι θα τα κάνεις στο τέλος. Σαν και εμένα θα αρχίσεις κατά που να τα μοιράζεις. Τι να κάνω, μου αρέσουν τα ωραία. Ξέρεις ο παπάς μου τι έλεγε μια παροιμία, ο συγχωρεμένος, ο συναμπλής. Έλεγε, μέλι δεν είναι, αλλά το στόμα όταν τα ανοίγει, μέλι στάζει. Τι είναι? Και έλεγαν ο κόσμος, ξέρουμε εμείς, αυτός ήταν εγγράμματος από την πατρίδα, από το κρυφό σχολείο. Ναι. Και το έλεγα, τι είναι τώρα αυτή η παροιμία, βουτήξτε τη γλώσσα στο μυαλό, έλεγε, θα καταλάβετε τι είναι. Ακριβώς. Και όταν τον έλεγα, άντε το, όταν τον πήγαν, τελικά τους έλεγε τι ήταν. Ναι. Και εγώ τώρα αυτή την παροιμία τη λέω σε σένα, μέλι είναι, μέλι είναι, αλλά μέλι δεν είναι, τι είναι, κυρία Στέλλα είναι. Αχ, θα σε πω εγώ εσένα. Να είσαι και... καλά, Βασιλική μου, γλυκιά. Ο στόμος όταν τα ανοίγεις, με μισάζει. Σε ευχαριστώ πολύ, βρε κορίτσι μου. Με μισάζει, μέλι, μέλι. Κοίταξε. Μπράβο σου. Μέσα σου όταν νιώθεις όμορφα, όμορφα θα βγάλεις πράγματα έξω. Έτσι είναι. Όταν ο άνθρωπος έχει καθαρή καρδιά, ό,τι έχει μέσα του το βγάζει. Βασιλική μου, ναι, όταν ένας άνθρωπος βγάζει μια κακία, πρώτα φτύρει τον εαυτό του, γιατί την κουβαλάει μέσα του μέχρι να την πει. Δεν αξίζει, δεν αξίζει. Καταρχάς έρχεται επάνω του ξανά η κακία. Γιατί πέρα από αυτό. Αλλά τη βιώνει μέσα του μέχρι να τη βγάλει. Όχι, δα. Όχι, όχι, όχι. Όχι με τίποτα. Μαζί σου είμαι, συμφωνώ, κύριε Στέλλα. Φιλάκια, σ' αγαπώ. Να είσαι καλά. Σ' αγαπώ, γεια. Γεια σου, κορτσάρα μου. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρία Στέλλα. Γεια σου, κορτσάρα μου, ποια είσαι? Η Λαμπρινή είμαι από Νέο Σκοπό. Γεια σου, Λαμπρινή μου, από τον ωραίο μας Σκοπό. Τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ, καλά, εσύ πώς είσαι? Ας τα λέμε καλά. Γιατί, βρε κορίτσι μου? Να τα τι λέμε είπα, για ήθελα, να... Ήθελα να σε συναντήσω, αλλά φοβάμαι με τον κορονοϊό. Ας τα να πάει. Λαμπρινή, κάτω όποτε... Κάτω με όλο μέσα. Πώς?
Κάθομαι, λέω, μέσα μόνο, στο σπίτι. Δεν κυκλοφορώ καθόλου. Α, γιατί? Φοβάμαι, εδώ στο σκοπό έχει λίγα κρούσματα. Ωραία, φυλάξου, θα φύγει αυτή η αρρώστια η κακιά και θα ανταμώσουμε όποτε θέλεις, εντάξει? Έγινε, κύριε Στέλλα. Έγινε, κουτσάρα μου. Εγώ να στείλω χαιρετίσματα και στη φίλη μου τη Φρόσο, τα κουμπαριά μου που έχω εκεί. Γιατί την Άννα αγαπώ πολύ κόσμο από το σκοπό και έχω και δύο κουμπαριές. Λοιπόν, πάρω και ένα κουτάλι να του κάνω έτσι ένα ωραίο στρώσιμο. Όταν κάνετε γλυκά που θέλουν σιρόπιασμα, θα βάζετε λίγο μεγαλύτερο σκεύος. Για ποιο λόγο? Για να γίνονται πιο λεπτά, για να σιροπιάζονται όλα. Αυτό είναι το μυστικό, γιατί άμα θα γίνουν πολύ φουσκωτά, δεν θα σιροπιαστεί όλο το γλυκό. Έτσι. Δεν έχει αυγά και γι' αυτό το λόγο, φίλες μου, μπαίνει και η σόδα και το μπέικιν. Το στρώνουμε ωραία, ωραία. Τώρα εσείς, αν δεν θέλετε ελαιόλαδο και θέλετε ηλιέλαιο, βάλτε ηλιέλαιο. Ποιο είναι στήσιμο δηλαδή. Ορίστε. Έτοιμο, φίλες μου. Πόσο γρήγορα, ούτε μίξερ, ούτε τίποτα. Ένα σύρμα, ένα κουτάλι και ένα πινέλο. Το σταυρώνουμε και το βάζουμε στο φούρνο. Δείτε το ωραιότατο. Στη μεσαία. Σκάρα, ναι, καλησπέρα. Γεια σου, κυρία Στέλλα Λεβέντισα. Γεια σου, κουρτσάρα μου, ποια είσαι? Λεβέντισα είσαι, δεν γεράζεις ποτέ. Ευχαριστώ πολύ. Ποια είσαι, κουρτσάρα μου? Ποια είμαι ακόμα, δεν με κατάλαβες. Πάντα δεν με κατάλαβες. Μητρούση. Αχ, έλα. Δάφνη. Δάφνη. Ναι. Τι κάνεις, κουρτσάρα μου? Είμαι καλά, εσύ. Σε παρακολουθώ, ναι, λοιπόν. Αχ, κορίτσι μου, να είσαι καλά. Μην κοιτάς που δεν παίρνω τηλέφωνο, αλλά σε παρακολουθώ κάθε μέρα. Είσαι καλά? Έχεις επαναλήψεις. Προσπαθώ. Χαίρομαι. Να είσαι καλά, αγάπη μου. Να τα πούμε, να θες να πάρεις μια τσάντα με προϊόντα από το Αλεύρι Μάνα. Από πού, παιδί μου? Από εδώ, από το Επιλογές. Πού είναι αυτό? Άμα το πάρεις... δίκτυο τότε ήρθα, αλλά το Επιλογές δεν το ξέρω. Λοιπόν, τσακάλο φέξει, πάρε ένα ταξί και έλα. Άκουσε με τι θα σου πω, επειδή είμαι χειρουργημένη δεν μπορώ να έρθω. Μπορείς να τα αφήσεις. Ναι. Μετά. Τον άλλο μήνα, τον πιο άλλο. Μπορείς να τα αφήσεις εκεί στον... Δεν κουβαλάω ούτε κιλό, αλόγω από τα γόνατα. Καλά κάνεις. Ναι, εντάξει, Δάφνη μου. Ναι, αγάπη μου. Έγινε, κουρτσάρα μου. Ήθελα να σ' ακούσω. Καλά έκανες και εγώ, περαστικά σου. Ήθελα στο αυτί μου να σ' ακούσω. Περαστικά σου, κουρτσάρα μου. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Φιλάκια. Φιλάκια, αγάπη μου. Σ' αγαπώ πολύ. Γεια σου, γλυκιά μου. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρία Στέλλα. Τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ, καλά, κουρτσάρα μου. Ποια είσαι? Ωραία είσαι, ωραία φαγητά, ωραία όλα. Χαίρομαι, χαίρομαι. Πώς παρακολουθώ, κυρία Στέλλα, χαίρομαι. Από πού είσαι, κουρτσάρα? Από χωριό. Ναι, από εδώ, από Σέρες. Από Δημότυχο, χωριό Τριαβρύς. Από... Αχ, από το Δημότυχο, μπλουζ. Το όνομά σου? Τασούλα. Γεια σου, Τασούλη μου, γλυκό. Χάρηκα, χάρηκα, πάρα πολύ χάρηκα, κυρία Στέλλα. Κι εγώ, να παίρνεις τηλέφωνο να τα λέμε. Ναι, έγινε. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια, καλό απόγευμα, να είσαι καλά, κουρτσάρα μου. Ναι, καλησπέρα. Γεια σου, κυρία Στέλλα. Γεια σου, κουρτσάρα μου, ποια είσαι?
Η Χρύσα από Ξάνθη είμαι. Γεια σου Χρύσα μου, από την όμορφη μας την Ξάνθη. Από την παλιά, από την καινούργια. Από την... από ένα χωριό έξω. Λέτε, ωραία. Το λένε. Πολύ όμορφα. Κοίταξε, ήθελα να σε ρωτήσω το λάχανο που έκανες και το βάζεις στην κατάψυξη. Ναι. Πόσες ώρες το βάζεις? Α, να σου πω κάτι. Ναι. Το έβγαλα από κάτω το κουτσανάκι. Ναι, ναι. Το έβαλα σε μια άλλη σακούλα. Α, το έβαλα από βραδύς και το έβγαλα την άλλη μέρα. Την άλλη μέρα. Αυτό. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Χάρηκα, κουτσάρα μου. Επίσης. Φιλάκια. Καλό απόγευμα. Πάμε για χορηγούς, συνταγή και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε, φίλες μου, έχουμε και μία γραμμούλα. Ναι, καλησπέρα. Στελάκι μου. Έλα, Μάγδα μου. Καλησπέρα, αγάπη μου. Τι κάνεις? Κουκλάκι μου. Είσαι καλά, κουκλάκι. Με γεια τα ωραία που πήρες. Να είσαι γερή να τα παλιώσεις και τη Δευτέρα πάλι να ξαναπάρεις. Να είσαι καλά, βρε κορίτσι μου. Είσαι καλά, Μάγδα μου. Καλά, όπως θα ξέρεις. Όπως τα ξέρω, συμφωνώ. Όπως τα ξέρεις. Εσύ τι κάνεις, αγάπη μου? Δόξα τω Θεώ. Όλοι, δόξα τω Θεώ. Μπράβο, το Χριστινάκι μου, όλοι καλά. Όλοι παιδιά. Καλά. Όλοι, κοπέλα μου. Μπράβο, αγάπη μου. Μίλησε. Μπράβο, και με... κοριτσάκι μου. Μίλησε. Είσαι ένα ανθισμένο λουλουδάκι. Σε ευχαριστώ, βρε Μάγδα μου, γλυκά. Αγάπη μου, καλή μου. Να είσαι καλά, βρε κοπέλα μου. Φιλάκια. Φιλάκια. Χάρηκα που τα είπαμε. Πολύ. Καλό απόγευμα. Επίσης, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Φιλάκια, στελάκι μου. Φίλες μου, τώρα έχω μία γλώσσα που σχαρίσει από τους αδερφούς Πουλιάκες των Κουνουνών 38. Την έχω βράσει στη χύτρα. Δείτε πώς καθαρίζεται. Αλλά καθαρίζεται ζεστή. Έτσι και δεν την βγάλουμε ζεστή. Δείτε, βγαίνει αυτό το δέρμα. Και έχουμε ένα πολύ ωραίο ψαχνό κρεατάκι. Δείτε το, φίλες μου. Δείτε το πώς βγαίνει. Ορίστε. Αλλά μην ξεγελαστείτε. Τη βράσετε και την αφήσετε να κρυώσει. Δεν θα μπορέσετε να την καθαρίσετε. Πολύ ωραίο φαγητό. Έχω ανάψει την εστία μου εδώ και βάζω μέσα 3 σκελίδες σκόρδο. Τα λαχανικά μας όλα είναι από το Μουδιάνο, στην πλατεία εμπορίου, φρέσκα φρούτα και λαχανικά, και αν κάνετε τα ψώνια σας και είναι πολλά, η Δέσπε Νευραήλα τα φέρνει και στο σπίτι. Λοιπόν, έχω ανάψει την εστία μου. Να σκουπίσω λίγο τα γαντάκια μου. Και
να πάρω ένα ωραίο κοφτερό μαχαίρι και να την κόψω, φίλες μου. Φέτες. Εγώ σήμερα θα σας τη φτιάξω κοκκινιστή. Ορίστε. Λοιπόν. Δείτε, δείτε, ψάχνω ωραίο κρεατάκι. Τώρα, εάν δεν θέλετε το σκορδάκι να μείνει τελείως μέσα, μόλις βγάλει τα αρώματά του, βγάλτε το. Εγώ θα τα αφήσω μέσα. Θα βάλω και το κρεμμυδάκι. Ορίστε. Τέλεια. Έχω εδώ χυμό ντομάτας. Τον προσθέτω μέσα. Και κόκκινο γλυκό πιπέρι. Θα βάλω μέσα δάφνη. Θα βάλω μέσα μπαχάρι κόκκους. Και για ένα άρωμα έτσι τελείως διαφορετικό, θα προσθέσω μέσα και λίγη κανέλα. Ορίστε. Τέλεια. Μέσα τώρα όμως εδώ θα προσθέσω και ζουμάκι που έβρασα τη γλώσσα. Έτσι, ωραία, ωραία. Να κόψω και την υπόλοιπη. Αυτά να φύγουν από εδώ. Δείτε πόσο ψαχνό και ωραίο είναι. Θα βάλω μέσα το αλατάκι που θέλω. Τη ριγανούλα. Ορίστε. Και μαύρο πιπεράκι. Ορίστε. Τώρα, φίλες μου, για να γίνει χυλωμένη, εκτός αν δεν θέλετε να γίνει χυλωμένη, δεν θα βάλετε λευράκι. Εγώ εδώ τώρα θα την αλευρώσω λίγο. Είναι βρασμένη και τρώγεται έτσι. Άρα λοιπόν, τη βάζω μέσα για να ποτίσει μέσα με τη σαλτσούλα και όλα τα μυρωδικά που έχει και να γίνει πεντανόστιμη. Α,
άλλα πράγματα. Μπορείτε να κάνετε ριζάκι, μπορείτε να κάνετε πατατούλες βρασμένες και κομμένες, πουρέ. Ό,τι θέλετε, φίλες μου, συνοδευτικό. Από τη στιγμή που έχουμε τη γλώσσα και τη σαλτσούλα, το συνοδευτικό ότι τρώει η οικογένεια. Να δούμε και το γλυκό μας. Τέλειο, φίλες μου, φανταστικό και πάρα πολύ νόστιμο. Άμα, τι ωραία πράγματα. Και από την άλλη πλευρά γυρίζουμε. Ένα κομμάτι ακόμα θα κόψω. Και τ' άλλο μπορείτε με λεμονάκι, λαδάκι. Ορίστε. Τέλειο, φίλες μου. Λοιπόν, μοσχομυρίζει και το μπαχάρι και η ρίγανη και η κανέλα, φίλες μου. Βγάζουμε, φίλες μου, τώρα. Και το γλυκάκι μας, ορίστε, δείτε, δείτε χρώμα. Χρυσαφένιο. Σαν τα χρυσά που μας έδειχνε ο Βαλάντης. Λοιπόν, τώρα, φίλες μου, για να το απορροφήσει το σιρόπι καλά, σβήνω εγώ και την αιστεία μου. Θα το κόψω. Ας μην το κόψω μεγάλο κομμάτι. Ας το κόψουμε έτσι. Και πάμε τώρα λοξά. Ορίστε, φίλες μου. Και τώρα, φίλες μου, έχω εδώ βρασμένο το σιρόπι, το ένα ζεστό, το άλλο κρύο. Είπαμε, για να σιροπιάζεται καλά το σιροπιαστό μας, πρέπει να είναι μεγαλύτερο το σκεύος, να είναι πιο λεπτό, για να σιροπιάζεται μέχρι επάνω. Έχω ένα φούρνο εδώ, τούρμπο. Έτσι, ωραία, ωραία. Πάμε.
πάμε να δούμε υλικά χορηγούς και να σερβίρουμε. Φαγητό, φίλες μου. Δείτε εδώ. Δείτε, δείτε, δείτε τι γίνεται. Φανταστικό. Με δύο υπέροχες συνταγές σήμερα. Μία γλώσσα μας χαρίσε που μπορείτε να την κάνετε έτσι με αυτή την υπέροχη σάλτσα. Και επίσης το υπέροχο γλυκό με λίγα υλικά και νηστίσιμο. Θα σας αποχαιρετήσω. Αλλά να ευχηθώ τα συλληπιτήριά μου στην Φρόσο από το Σκοπό που μόλις με ενημέρωσαν ότι έχασε το σύζυγό της. Της εύχομαι να είναι γερή, να το θυμάται και να τον αναπαύσει ο Θεός στα καλύτερα. Φρόσου μου, σ' αγαπώ, κουρτσάρα μου. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εδώ σας αποχαιρετήσω, να είστε καλά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο την ίδια ώρα. Φιλάκια, γεια σας.